Να πάμε τώρα στο Φάνη. Είναι η ώρα του Φάνη, ο οποίος σήμερα συνάντησε τον Μαυρουδί το Βορίδη. Τι κάνουμε από συντέλεια, Φάνης? Είμαστε καλά, 2 δευτερόλεπτα στέλνουμε. Καταρχήν, πόσο μου αρέσει αυτό που κάνετε, που εκνευρίζετε το άλλο, εσείς είστε χαλαρός και ο άλλος μετά γίνεται μπουρλότο. Λοιπόν, με στείλαμε συντέλεια, καταρχήν ήρθαμε να ευνήσουμε το πόσο είστε ο πιο χαλαρός πολιτικός, έχετε πάρει χαμπάρι. Δεν νευριάζετε με τίποτα. Γι' αυτό κατεβήκαμε με τη συντέλεια να δούμε αν μπορούμε να σας κάνουμε να νευριάσετε. Αλλά εντάξει, δεν πρόκειται να σας κάνουμε τίποτα κακό. Όχι, είναι ένα τεστ, να δούμε αν μπορούμε να νευριάσετε. Κοιτάξτε λίγο στα μάτια. Δεν νευρίασε. Λοιπόν, και το τελευταίο. Τον κύριο Βορίδη. Λοιπόν, κάπου εδώ σταματάμε. Και το επόμενο είναι πάρα πολύ απλό. Με κοιτάτε στα μάτια. Ούτε τώρα. Ούτε καν. Τίποτα, έτσι. Λοιπόν, ο κύριος Βορίδης Χαρτία είναι πραγματικά ο πιο χαλαρός πολιτικός που υπάρχει. Λοιπόν, καλό δρόμο, καλό δρόμο. Κακός ο Μάκης ο Βορίδης χωρίς το τσεκούρι του, σαν το Θόρ χωρίς το σφυρί του. Είναι τελείως ακίνδυνος.